Γεια σας. Θα σας παρουσιάσουμε όλη την αλήθεια για το πρόσωπο του Σπύρου Σκίτσα. Ελπίζω στη χώρα χωρίς Pokemon. Πάμε χάρη. Ρε, δεν είμαι σίγουρος. Πρέπει να το κάνουμε. Φοβάμαι. Φίλε, φτάσα. Έλα ρε μαλάκες, λίγη ιδιωτική ζωή δεν μπορεί να έχει κάποιος βλαμμένη. Κάτσε ρε μαλάκα, δεν κατάλαβα. Έλα. Εντάξει, είχαμε πει πως θα μου πάρει συνέντευξη, αλλά όχι τώρα ρε βλαμμένη. Μα έπρεπε να το κάνουμε κάποτε. Θέλουμε να ξέρει ο κόσμος ποιος είσαι και δεν σε Ωραία, ξέρω. ρώτα κι άσε με να αρχίσω βλαμμένη. Ωραία. Από πού κατάγεσαι? Κατάγομαι από την Κύπρο, αλλά έχω γεννηθεί από το Ομάν. Δηλαδή- Έχω γεννηθεί στο Ομάν. Το Μάντσι γέννησε. Το Ομάν έχει γεννήσει πολλούς Pokemon Masters. Αλλά εντάξει. Έχω γεννηθεί στο Ομάν σε ένα νοσοκομείο, ξέρω εγώ, σε μια παράλια. Δηλαδή είσαι αυτό που λέμε λαϊκό φτωχοπέδι, Αν έχεις παράγια στο Ομάν, δεν είσαι φτωχός. Είσαι το παιδί του λαού. Ίσα ξέρω εγώ που οι περισσότεροι ζούσαν στις πηγές. Εμείς ήμασταν σχετικά πλούσιοι, ξέρω εγώ, είχαμε μια επιχείρηση με ζωάδια. Και κάτι κάναμε. Βγάζαμε το ψωμί μας, εντάξει. Είχαμε και την πηγή του βασιλιά. Εντάξει, τι να σου πω. Βέβαια, ένα χρόνο αφού το γεννήθηκα, δεν ξέρω, του κάβλωσε του βασιλιά να μας τα πάρει όλα. Να μας πάρει όλες τις παραγγελίες, όλα τα ζώα. Δεν είχαμε να φάμε. Αναγκαστήκαμε να γυρίσουμε πίσω. Πάμε σε μια σανίδα. Στη θάλασσα. Εκεί που λέει. Ήταν σκληρό. Ήταν. Δηλαδή, το δεν υπήρχε διόρυγα του σου. Πρέπει να κάνουμε το γύρο της Αφρικής. Αλλιώς θα μπορούσε να μας σκοτώσει κιόλας το Ισραήλ, ξέρω εγώ, δηλαδή να μας ρίξει, να μας βουλιάξει. Και όλα αυτά να. Και όλα αυτά ξέρω εγώ για να. να. Πούνε σε μια σανίδα όλα αυτά. Άσε με μαλάκι. Ήμασταν κι άλλοι 5-6 αδέρφια. Πνίγηκαν. Δεν θέλω να μιλάω όλα γι' αυτό, γιατί εντάξει, νομίζω δεν είναι σωστό να. Θέλουμε να σας απαλλάξουμε. Άμα παραδεχτείς. Γι' αυτό είμαι εδώ, γιατί με βοηθάτε να το ξεπεράσω. Άμα παραδεχτείς πως Στο είσαι. συγκρότημα καταφέρω να. Εντάξει, νιώθω σαν το σπίτι μου. Η αλήθεια είναι αυτό το συγκρότημα σε αγκάλιασε, δηλαδή σου φέρε τη φήμη, τα λεφτά. Μου προσφέρε τα πάντα. Βέβαια δεν είχαμε αρκετά λεφτά για ναρκωτικά. Εντάξει. Εκεί πέρα ό,τι βρίσκαμε το κάναμε στο νου. Δηλαδή, ας πούμε, βρίσκαμε ένα πόταν. Και. Δεν ξέρω, δεν θυμάμαι πώς λένε, κάτι. Μπαχραντήρ, κάτι τέτοιο. Και αυτό ήταν μόνο για τα νεογνά. Άστο. Κακές μνήμες. Θες να τη ξεχάσεις, Αλλά δεν μπορώ. Υπάρχουν στιγμές που θα θέλαμε να διαγράψουμε απλά τη μνήμη μας. Αλλά αυτό δεν γίνεται. Δυστυχώς. Εντάξει, τι να σου πω.